Αμάν, κάθεσαι πάλι. Τι θες να κάνω ρε παιδάκι μου όλη την ώρα? Να βρεις δουλειά. Αυτό δεν κάνω, δεν ψάχνω όλη τη μέρα να βρω. Από τον καναπέ ψάχνεις. Τρέχουν τα έξοδα. Δεν μπορώ να βρω την ησυχία μου εδώ μέσα. Τι θες να κάνω, να φύγω και να σας παρατήσω? Να φύγεις. Θα φύγω. Δεν αντέχω άλλο. Άντε Γιάννη, πάμε να παίξουμε μπάλα. Ναι, πάμε. Ρε φίλε, τι κάνεις? Πήγα στο Κουκονήσι για ψάρεμα. Κι εγώ είμαι κάπου κοντά, σε μια ταβέρνα. Κι εγώ την Κυριακή πήγα με ψάρεμα από τον μπαμπά. Παίζεις αγώνα το Σάββατο. Όχι, ακυρώθηκε. Άρα θα έρθεις να βγούμε. Ναι, ωραία. Ωραία, θα πάμε για καφέ. Πού? Πόκαμπο. Ωραία, μ' αρέσει. Τι ώρα κάνε? Οικοδομή, πας καθόλου? Ναι. Πόσα παίρνει? Καλά πας καλά, αφού σε είδαμε την άλλη σας, γιατί με κοροϊδεύεις? Δεν είναι αυτό που νομίζεις, αυτή είναι φίλη μου. Τελειώσαμε, φεύγω. Θα πάρω το πενταήμερη. Εγώ δεν έχω κάνει καν, δεν έχω φτιάξει καν βαλίτσα. Καλά, ούτε εγώ την Παρασκευή το μεσημέρι τη φτιάξω. Βράδυ. Ούτε καν μεσημέρι, βράδυ. Όχι, προπόνηση έχω το βράδυ. Εντάξει, θα πάρω και κανένα κοντομάνι, γιατί άμα κάνει ζέστη. Ναι, ρε, δεν έχω ζέστη. Ρε μπρο, τι κάνεις? Ρε, πάνε καλά, τι κάνουνε? Πάνε καθόλου καλά. Σε κάθε διάλειμμα τα ίδια, δεν βάζουν μυαλό. Ανώνυμοι ρε φίλε, τελείως, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ωραία πλάκα που πήγαμε και τους κάναμε πριν, Ναι, αλλά εγώ ένιωσα άσχημα και πήγα και ζήτησα συγγνώμη την Αδαμαντία. Τι λες, βγήκε και ζήτησε συγγνώμη από αυτή? Ναι, πήγαινε και εσύ ζήτησε συγγνώμη την Καλλιόπη. Σιγά μην πάω και τη ζητήσει συγγνώμη. Πας καλά. Και πότε θα το πληρώσεις? Τι να το κάνω, ρε Γιώργο, ένα μήνα χρωστά στο κηλικείο, δεν το θέλω. Αφού δεν το θες, θα το δώσεις σε άλλο. Εμείς τι φταίμε τώρα, τι ξαφνικά Ρε, εσείς πρέπει κάτι να κάνουμε με τον Γιώργο, δεν το έχετε προσέξει? Ναι, το έχω καταλάβει και Έχει να πληρώσει το κηλικείο εδώ και... κανένα μήνα. Κάνα χρόνο καλύτερα. Πρέπει να μην έχει πολλά λεφτά, πρέπει κάτι να κάνουμε. Να το βοηθήσουμε. Να πληρώσουμε από το ταμείο, γιατί έχουμε και τα λεφτά στο ταμείο. Να ξεχρεώσουμε τι χρωστάει, ξέρω εγώ. Και να πληρώσουμε και τον επόμενο μήνα. Καλή ιδέα. Θες να το εκτιμήσει? Δεν είναι το θέμα το εκτιμήσει, τώρα είναι το θέμα να κάνουμε κάτι απλά. Ναι. Θα κάνουμε σήμερα, έχω βαρεθεί. Πάμε να κάνουμε κάποια βλακία να περάσει η ώρα. Παιδιά, έχω ιδέα. Να πάμε να αδειάσουμε 3 φιλούς στην έδρα του καθηγητή. Θα πάθει πλάκα. Θα είναι πολύ ωραίο, αν ξέρετε θα είναι πιο ωραίο. Πάμε να χτυπήσουμε το συναγερμό και να τρέχουμε. Ναι, εσείς ρε παιδιά, τι λέτε να κάνουμε? Εγώ λέω να κάνουμε και τα δύο. Καλή ιδέα. Λέω πως θα μπλέξουμε πάρα πολύ. Εγώ λέω να κάνουμε μόνο το συναγερμό. Θα είναι πιο αστείο. Μη στεναχωριέσαι, είναι πληρωμένο.
Φωνάζει. Ναι, αρκετά. Συγγνώμη. Εντάξει, αλλά κοίτα τι έκανες. Να τελειώσω και μετά θα σου πω τι θα Πάμε να φέρει και κάτι για μια ωραία. Θες να πάμε στη θάλασσα? Ναι, πάμε. Τραβήθηκε κι αυτό, ρε.